Ήρθε πελάτης προχθές και μου είπε πολύ δυσάρεστα πράγματα για μια μεγάλη εταιρεία στην Ταμπέλα, ότι του πήρε δηλαδή 1.750 ευρώ για να του παραδώσει ένα project και όχι μόνο δεν του παρέδωσε το project, δεν βγαίνουν ούτε στα τηλέφωνα. Με δικαιολογίες που ούτε ένα παιδάκι στον νηπιαγωγείο δεν θα μπορούσε να τη σκεφτεί. Ήρθε σε μένα λοιπόν σε δεύτερο χρόνο, είδε τη σελίδα του πριν την πληρώσει. Ο άνθρωπος ευχαριστήθηκε με όλα, και από συμπεριφορά και από εξυπηρέτηση και από την οικονομικότατη τιμή την οποία του έκανα, και βρήκε την υγεία του. Βρε παιδιά, εσείς με τις μεγάλες ταμπέλες, ο Άγιος Παΐσιος είπε ότι η αδικία δεν έχει άλοθη. Ας προσέξουμε λίγο. Γιατί τα σάβανα